δεν τον γνώριζα. Όταν πήρα στα χέρια μου το βιβλίο του, εντυπωσιάστηκα πάρα πολύ θετικά. Εδώ έχω γράψει μερικά πράγματα για το βιβλίο του και για το βιβλίο που λέγεται «Και η νύχτα κύλησε στο ρήθρο». Ο Πέτρος Μητρόπουλος, ως νέος ποιητής και ως νέος γνώριμος σε μένα, ομολογώ ότι με εξέπληξε πολύ θετικά, ως πολύ δυνατά. Τολμώ δεν να πω ότι αισθάνθηκα δισταγμό, αν θα μπορέσω να αποκριθώ στο πάθος και τη δύναμη που εκπέμπουν τα ποίηματά του. Παρ' όλα αυτά, τελικά ήταν μια πρόκληση για μένα και έτσι αποφάσισα να μιλήσω για το πόνημά του. Η ποιητική του συλλογή αποτελείται από 53 ποίηματα, κυρίως ελεύθερους στίχους. Ο εκδοτικός οίκος «Η Κέντρος ΑΕ». Αναφέρομαι σε αυτό διότι έχει και αυτό τη σημασία του. Καταγράφει ο λόγος του ποιητή Πέτρου Μητρόπουλου είναι βαθιστόχαστος, ανατρεπτικός, δυνατός και ρεαλιστικός. Καταγράφει το πολυσύνθετο πλέγμα των διαπροσωπικών σχέσεων, όπως το διαμορφώνουν τα βιώματα, οι συνθήκες, οι προβληματισμοί, ο ψυχισμός του και οι επιρροές του. Έχει διακριτό προσωπικό στυλ, έτσι ώστε διαβάζοντάς τον να αντιλαμβάνεται αμέσως κανείς ότι διαβάζει τον Πέτρο Μητρόπουλο, πράγμα το οποίο καταξιώνει τον ποιητή και τον καθιερώνει στον χώρο της τέχνης του. Το συγκεκριμένο έργο πυκνής γραφής και βάθους αντιλαμβάνεται την ποίηση ως απεικόνηση, εγείρει σημαντικά ερωτήματα και τοποθετήσεις με έναν τρόπο που δεν υποχρεώνει, δεν προτρέπει τον αναγνώστη να ακολουθήσει, αλλά τον βάζει σε σκέψη και προβληματισμό, τον κοινωνεί μέσα από ρεαλιστικές και έντονες εικόνες, τοποθετείται στα πράγματα που τον απασχολούν και συγχρόνως αυτοπροσδιορίζεται. Το συγκεκριμένο, συγγνώμη. Και πάμε στο ποίημά του και να που μαζεύτηκαν πολλά. Μας λέει ο Πέτρος στο πρώτο ποίημά του και μας δηλώνει πως όλοι οι ιεροκήρυκες, δάσκαλοι, διανοούμενοι, μήμιε κλπ. Έχουν δίκιο λέει. Όμως εκείνον κάτι τον φοβίζει. Αμφιβάλλει και αγωνιά για τα σημάδια των καιρών. Και ποιος δεν αγωνιά. Βαθιές οι ρίζες του με τον τόπο του και ένας κρυφός φόβος τον διακατέχει αν θα τα βρει όπως τα άφησε, αν θα βρει τους φίλους του όπως τους άφησε και διατυπώνει έναν προβληματισμό για τους μεγάλους σε ηλικία ανθρώπους και αναρωτιέται τι άραγε θα κάνουμε με τους γονείς μας τώρα που γερνούν. Περιγράφει τη ζωή με τρένο υπεραστικό. Μιλά για τις προκλήσεις της ζωής, για τα απρόοπτα, τα απροσδόκητα, το χρέος, την ηλικία και τους απρίλητες που χάνονται. Για το τι είδους ζωή αποφασίζουμε, ώστε να μην ζούμε μια ξένη ζωή, σύμφωνα με την εποδό του τι θα πει ο κόσμος. Εδώ θα επικαλεστώ τον Καμί, ο οποίος μας λέει ότι για να είμαστε ευτυχισμένοι δεν πρέπει να μας απασχολούν πολύ οι άλλοι, διότι οι άλλοι σπέβδουν να ασκήσουν κριτική για να μην κριθούν οι ίδιοι, όπως συμπληρώνει σε ένα άλλο αποφθεγμά του. Βαθιά κοινωνικός ο Πέτρος, ο στοχασμός του για τους ανθρώπους που δεν ένιωσαν, δεν είχαν την τύχη να ταξιδέψουν και να απολαύσουν έστω μια αρχαία τραγωδία. Ο χρόνος, ένα ηλεκτρικό σίδερο στην πλάτη μου, ένα πλοίο στον κόλπο του Άντεν μας λέει και μας προτρέπει επίσης στην ποιότητα του χρόνου πέρα από ευχές και προτροπές, ενώ τα υπαρξιακά του ερωτηματικά τα ξεπερνά δίνοντας έμφαση στη νιώτη, σε αλήθειες και ψέματα, στο θείο καθώς και στις νεανικές καλοκαιρινές όμορφες αναμνήσεις. Επίσης εδώ θα ανατρέξω πάλι στον αγαπημένο μου Άλμπερτ Καμί, ο οποίος σε ένα από τα αποφθέγματά του λέει «Είναι προτιμότερο να ζω τη ζωή μου σαν να υπάρχει ο Θεός και να πεθάνω για να ανακαλύψω ότι δεν υπάρχει, παρά να ζω τη ζωή μου σαν να μην υπάρχει και να ανακαλύψω ότι υπάρχει».
Επίσης θα αναφερθώ στον Τούμας Τρανστρέμερ, τον πολυβραβευμένο Σουηδό ποιητή, όπου φαίνεται ότι ο Πέτρος έχει επηρεαστεί αρκετά στη γραφή του και στη σχέση του με τον χρόνο. Κάθε πρωί διαπραγματεύομαι την ηλικία μου, μας γράφει. Ενώ στο ποίημά του, το δέντρο της ζωής μας μιλάει, μα πιο πολύ το αγωθό του χρόνου, μας έλεγε ο δάσκαλος, ενώ εμείς πετούσαμε σαΐτες στα πίσω θρανία. Φυσικά τότε στα χρόνια τα νεανικά, που ούτε καταλαβαίνει κανείς τι έλεγε ο δάσκαλος ή δεν μας απασχολούσε ο χρόνος. Αρκετά επηρεασμένος, θα έλεγα, από τον πολυβραβευμένο Βιετναμέζο ποιητή Όσεν Μουγιόν, όπου στο ποίημά του ο Κρίς Ρία πίνει κοκτέιλ, αυτοπροσδιορίζεται και αποφασίζει κυριολεκτικά με ποιους θα μείνει και γιατί. Χρέος, καθήκον, έρωτας, όλα μαζί τον απαλλάσσουν από δισταγμούς και έτσι τον κόκκινο ήλιο φυλά. Περιγράφει με υπέροχο τρόπο μια ερωτική συνέβρεση χωρίς αύριο και ερωτικές στιγμές σαν δροσοσταλίδα με φόρεμα λαμπερό, όπως γράφει στο ποίημά του «Ακροβασία». Στη θέαση του θείου περπατάει, στην πόλη και κοιτώντας σχολαστικά αποφασίζει να ξεφορτωθεί τα έρμα από πιθανή τιμωρία. Αποφασίζει αποτρεπτικά να απαλλαγεί από το βάρος. Αποβάλλει την ασχήμια του κόσμου και ακολουθεί την ομορφιά. Η μοναξιά που περιγράφει η Άννα Σέφτον τον βάζει σε προβληματισμό. Τον φοβίζει η μοναξιά, όμως τη συμμερίζεται και καλεί την Αν κοντά του να αφαιθούν στα χρόνια της αθωότητας. Τον απασχολούν και μιλάει για τα σημαντικά της ζωής, αυτά που αντέχουν στο χρόνο. Ονειρεύεται απέραντες θάλασσες, μέχρι που το μάτι του μπορεί να βλέπει. Ωστόσο, δεν λείπουν οι αναμνήσεις από τα παραδοσιακά πανηγύρια. Τρόπος διαφυγής από την ξυνήλα της πόλης, όπου με γλαφυρό τρόπο περιγράφει και συγκρίνει με τις Κάνες και συναντιέται με παλιές αγάπες που έχουν περάσει αλλά αφήνουν θράψμα. Κεντρικό πρόσωπο, σημείο αναφοράς για τον ποιητή ο πατέρας, κομμάτι της ιστορίας το σώμα του, μετάλλιο το σώμα του, εχέγγυο το σώμα του, ταμπούρι, όπως γράφει στο ποίημά του «Φωτογραφία του πατέρα». Πρότυπο για τον ποιητή μας ο πατέρας. Η έλλειψή του φέρνει ανατροπές, πόνο και θλίψη γεμίζει την ψυχή του η απουσία του και συγχρόνως ζητά συγχώρεση για αυτά που δεν μπόρεσε να του προσφέρει. Το τέλος του πατέρα του τον έχει σημαδέψει. Η άνοιξη εκτροχιάστηκε, όπως γράφει ο ποιητής στο ποίημα «Σύντομη ανασκόπηση». Γλυκόπικρη η ανάμνηση της μάνας που στερήθηκε, της μάνας που χαράματα στην κλίνη τον χαιρέτησε και τούτη η ημερομηνία βαθιά χαράχτηκε στη μνήμη του, στο είναι του. Εκρηκτικός μηχανισμός στα χέρια ανυποψίας του. Και εγώ σου φώναζα, μα δεν με άκουγες. Σου έλεγα πως πρέπει να το πάρω απόφαση, με αυτό το παρελθόν θα ζήσω. Λέει ο Πέτρος στο σπινθυρογράφημα ΤΑΦ 1-201. Αναγκεμένος άνθρωπος ο ποιητής και η τέχνη του. Όπως το παιδί στο ερημωμένο σπίτι ψάχνει για κάτι μικρό, πολύτιμο έστω. Μια φωνή που οι προηγούμενοι δεν βρήκαν ή δεν είπαν.